Μαρίλη. Να ανοίξω το στόμα μου, η φωτιά δεν θα είναι τίποτα. Αφήστε και δεν έχω όρεξη για κουβέντα, ελάτε, πρέπει να σας πάρω λίγο αίμα. Συ κούκλα μου δεν μου παίρνεις αίμα. Μου το πίνεις. Μια μέρα θα φρόντιξα όλα και έφυγα από το σπίτι μου. Ήρθα στην Αθήνα. Δύσκολα χρόνια. Κατοχή. Πείνα. Ήθελα να αντιμετωπίσω τη ζωή μόνη μου. Μάζεψα λίγα λεφτουδάκια και αγόρασα μια κιθάρα. Έπεσα στα ταβερνάκια και έβγαζα καλά χατζίνικι. Εντάξει, τελειώσατε, πρέπει να σας πάρω λίγο αίμα. Πουτάνα! Άκουσε και πουτάνα! Εγώ φεύγω και μια μέρα θα γυρίσω μεγάλη και χανή! Ηρεμήστε, ηρεμήστε. Όλα θα πάνε καλά. Κοιμηθείτε λιγάκι. Μη σβήνεις το φως. Φοβάμαι το σκοτάδι. Είναι φρικτά. Το μπουντρούνια της οδού Μέρλιν. 20 χρονών κοριτσάκι. Πήγαν στον ανακριτή. Με τους κομμουνιστές. Ξέρεις γιατί με ξανάκλεισα στο πειθαρχείο. Επειδή ζήτησα λίγο ψωμί παραπάνω. Πείνασα! Μη με χτυπάτε! Βοήθεια! Λυπήσουμε, Θεέ μου! Λυπήσουμε, Θεέ μου! Αυτό το τραγούδι μ' άκουσε να λέω ο Τσιτσάνης. Και με έκανε τραγουδίστρια. Με έκανε τραγουδίστρια. Την πρώτη για πολλά χρόνια. Αλλά τώρα σιγά. Ήρθε η ώρα να λογαριαστούμε, κυρία Μπέλου. Οι δυο μας. Καλά, στο δεν γουστάρω. Εγώ θέλω να ζήσω και εσύ κάθε μέρα παρέτηση και περισσότερο. Θέλω να τραγουδήσω. Θέλω να ζήσω. Παράτα με. Θέλω να κοιμηθώ. Μοιάζεις με την καρδιά μου που έχει πάντα συννεφιά, συννεφιά. Στέκε Παναγιά μου. Το πρωί τέλειωσαν τα ψέματα. Τέλος. Πού πας, αντάρτησα κι εδώ. Το πρωί όλα θα αλλάξουν. Και πρέπει να είμαι έτοιμη. Και φύγω από εδώ. Είτε με πάρουν, πρέπει να είμαι καλά ντυμένη. Ποτέ δεν με ένιωξε να πεθάνω. Έπαιξα πολλές φορές στη ζωή μου κορώνα πράγματα. Όπως τότε. Για μια βρώμα. Για αυτή την παστρικιά. Ξέρεις τι έκανα εγώ για αυτή. Την έκανα τραγουδίστρια. Την έβαλα στο σπίτι μου. Δεν έτρωγα εγώ για να τρώει αυτή. Και εκείνη με πούλησε για ένα μαλάκα. Εκεί που ήμουν το πρώτο όνομα ξαφνικά σαν να μην με ήξερε κανείς. Ούτε δίσκι, ούτε στα μαγαζιά. Το βάλαμε. Θα πιεις πάλι. Γιατί έχεις κανένα πρόβλημα. Και θα πιω και θα παίξω. Θα πιω, θα καπνίσω, θα βρίσω και θα τα παίξω όλα στα ζάρια. Τα λεφτά μου παίζεις. Το συμβόλαιο σου έλειξε. Δεν θα το ανανεώσουν. Κανείς δεν σε θέλει. Τι είπες μόλι. Εμένα δεν με θέλει κανείς. Πήγα στον Τσιτσάνι. Τι έκανε λέει. Και σου είπα να ανακατευτείς τις δουλειές μου. Ο Βασίλης σε πιστεύει. Γιατί με πιστεύει πρέπει και να με λυπηθεί. Κάνε το χαμπάρι. Ξόφλησες. Εγώ ξόφλησα. Εσύ το λες αυτό. Όχι μόνο εγώ. Όλοι. Όλοι. Αλήτες θέλετε να με εξαφανίσετε. Δεν θα σας περάσει. Πολύ θέλει ο άνθρωπος νομίζεις. Λίγο η κατοχή, λίγο η πείνα, άντε και λίγο το ποτό. Έπαθα μια ιστερική κρίση και άντε πάλι στο ψυχιάτριο η σωτηρία. Όταν πεθάνω, θα ήθελα να μπορούσα να δω το θάνατό μου.
Να τους πω να μου φέρουνε ανεμόνες, αγριολούλουδα Και μαργαρίτες. Χρώματα θέλω. Χρώματα που δεν είχε η ζωή μου. άσπρο, μαύρο. Αυτά έζησα. Και κάποτε γκρίζο. Ποτέ χρώμα. Κλείσε τώρα το φως.